Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα live στις 10 μαζί παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα που και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Το έχουμε πει πολλές φορές. Σε ευχαριστώ για τα σχόλιά σου, τα πανέμορφα. Σε ευχαριστώ για τη στήριξή σου. Εμείς πάμε να δούμε για σήμερα τι θέμα βγαίνει. Για πάμε να δούμε για σήμερα ποιο θέμα θα μας απασχολήσει. Πανσέλινος, μάλιστα, σελήνη, μυστικά που αποκαλύπτονται και εξελίξεις. Βέβαια όλο αυτό γίνεται, λέει, για το καλό σου, για να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα στη ζωή σου. Θα εμφανιστεί εδώ ό,τι είναι κρυμμένο, φυσικά είναι κάτι που θέλεις. Εδώ, λέει, χρειάζεται να υπάρχουν αποφάσεις για ό,τι αφορά το παρελθόν σου και έχουμε μία επανασύνδεση, φυσικά τι άλλο θα γινόταν με τα 6 κύπελα. Είναι μία επανασύνδεση η οποία έχει να κάνει με άτομα που γνωρίζονται από παιδική ηλικία, είναι μικρότερης ηλικίας το άτομο που σε ενδιαφέρει έστω και μία μέρα. Είτε αγόρι είτε κορίτσι είσαι, γιατί τα ανοίγματα είναι γενικά, και στο μέλλον μία εγκυμοσύνη ή κάποιοι στόχοι που θα γίνουν πραγματικότητα. Επίσης εδώ για τα περισσότερα κορίτσια δείχνει ότι είναι ήδη μανούλες και έχουν μια ισχυρή θέληση στο να πετύχουν τους στόχους τους. Αλλά μέσα από ξεκαθαρίσματα, αποκαλύψεις που ξέρεις ότι κάτι κρύβεται κατά κάποιον τρόπο και θέλεις να ξεκαθαρίσει. Μόλις ξεκαθαρίσει λοιπόν, μόλις βασικά βγουν οι αποκαλύψεις, εσύ θα πάρεις απόφαση για το παρελθόν σου, θα βάλεις τα πράγματα σε μία σειρά και ούτως ή άλλως πηγαίνουμε για μία πανσέλινο, μας δείχνει και κάπου στο χρόνο που θα γίνει αυτό και το ζήτημα είναι για μένα, αυτό που βλέπω είναι ότι έχει στόχους και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Για πάμε να δούμε τι ιστορία βγαίνει. Άσος πεντάκθινων στα επαγγελματικά, μια πάρα πολύ ωραία εξέλιξη, λέει, μια απίστευτη ροή αυθονίας. Μία πύλη ανοίγει για μεγάλες εξελίξεις, αγορές, σπιτιού, δική σου εταιρείας, μαγαζιού, αγορά κάτι πολύ προσωπικού δικού σου, το οποίο ήταν, ας πούμε, κάπως δύσκολο στο παρελθόν να το πάρεις, όπως ένα αυτοκίνητο παράδειγμα. Κάποιοι θα ασχοληθείτε με ενέργεια γης, νομίσματα, χρηματιστηριακά, οικονομικά, λογιστές, γη, ξέρεις ό,τι έχει να κάνει με γη, σπίτια, οικόπεδα, ζωάκια. Τέλος πάντων είναι μια πάρα πολύ όμορφη κάρτα που λέει ότι ανοίγει μια καινούρια πύλη σε κάτι που κλείνει. Κλείνει κάτι, ανοίγει κάτι. Μερικοί από εσάς μπορεί να έχετε σχέση με το εξωτερικό, μπορεί να είστε από εκεί ή να πάτε εκεί. Αν δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο, δείχνει ένα τάμα που έχετε κάνει εδώ. Πολύ έντονα αυτό αφορά τα λιοντάρια, τους ταύρους, τους δίδυμους, τους υδροχόους, τους σκορπιούς. Όπου έχεις στο χάρτη σου κάτι τέτοιο, όπου και αν το έχεις, άμα ξέρεις έστω και λίγο, θα δεις που έχεις αυτά τα 4-5 ζώδια που τι είπα, για να δεις ότι σε εκείνο το σημείο θα έχεις μια απίστευτη ροή αυθονίας. Παράδειγμα, μπορεί να το έχεις στον τέταρτο οίκο, να είναι το σπίτι σου, η επιτυχία μέσα από το σπίτι σου, δουλειά μέσα από το σπίτι σου και όλα αυτά. Με τη μεγάλη αίρια δείχνει μια πολύ μεγάλη προστασία που έχει ξεκινήσει σε εσένα, ειδικά με τη νέα σελήνη που περάσαμε στις 6 έκτου. Κάτι άλλο που λέει εδώ είναι ότι είχες ένα γάμο επάνω σου ή το άτομο που σε ενδιαφέρει. Γενικά δείχνει ότι είσαι ένα άτομο με τρομερή διαίσθηση. Τρομερή διαίσθηση, δηλαδή πριν μόλις σκεφτείς κάτι γίνεται και πραγματικότητα και είσαι σε ένα τέτοιο καθαρά mood, να απλά σε αυτή τη φάση θα σου πω πρόσεχε τι σκέφτεσαι. Δεν θέλω να σκέφτεσαι, θα πάρω το αυτοκίνητο, αλλά πώς θα γίνει. Σταμάτα το πώς θα γίνει. Έχω πάρει αυτοκίνητο, έτσι θα πρέπει να σκέφτεσαι. Ή θα έχω επανασύνδεση, αλλά πώς θα γίνει.
Έχω επανασύνδεση. Μέχρι εκεί, εντάξει. Είσαι σε μια φάση λοιπόν που έρχεται μια ισορροπία στη ζωή σου μέσα από μια μεγάλη θεραπεία που έχεις κάνει και ιδιαίτερα ξαναλέω ότι έχεις κάνει κάποιο τάμα, κάποια ευχή σε άνοιγμα πύλης. Και πω έχεις καταπληκτικές κάρτες όμως και με τον άσο των ξυφών φυσικά παλεύεις για αυτές, 2 άσους στις 5 κάρτες, καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται εδώ. Έχεις την Εγκράτη, Αρχάγγελος Μιχαήλ, έχεις τον κόσμο, ολοκλήρωση και ίσως για κάποιους μετά από 25 χρόνια ταλαιπωρίας. Και όμως νιώθεις ότι κάτι καλό πάει να γίνει. Δεν μπορεί να μην το νιώθεις αυτό, δεν είναι για σένα το άνοιγμα. Ναι, μπορεί να πήγαν όλα στραβά, αλλά έχεις μια έντονη διαίσθηση ότι κάτι αλλάζει. Μάλιστα. Με τα 5 κύπελα δείχνει, πραγματικά μιλάει για επανασύνδεση, πριν μας βγήκαν τα 6 κύπελα, μας δείχνει στο τώρα λίγο πώς είσαι, δηλαδή ότι έχεις απελπιστεί στο να δίνεις ευκαιρίες στους ανθρώπους, ειδικά για το συγκεκριμένο άτομο που σκέφτεσαι. Λίγο έχεις απειβδίσει ρε παιδί μου, λες έχω δώσει πολλές ευκαιρίες, πώς θα γίνει να γίνει, κατάλαβες, είναι αυτό που σου είπα λίγο πριν. Σταμάτα το πώς, σταμάτα το αυτό το πώς. Υπάρχουν οι κούπες όρθιες ακόμα πίσω από την πλάτη σου. Σταμάτα να μην δεν τις βλέπεις. Δες το, κάπως νιώστο, καταλαβες. Είναι μια καταπληκτική περίοδος λοιπόν για να φύγει οτιδήποτε σε στεναχωρεί, σε στεναχώρεσε και να κλείσει αυτό το άσχημο παρελθόν. Έχω έναν τύπο εδώ, η μία τύπισσα στην ενέργεια της φωτιάς, ακόλουθος φωτιάς, δες λίγο τι κοιτάζει, κοιτάζει εσένα, που τα έκανε λίγο μαντάρα γιατί σε άφησε αυτό το άτομο με περίεργη κατάσταση, κάπως περίεργα, είχε νιώσει ότι κάτι βαριόταν στη σχέση σας, όταν ήταν, κάπως σε είχε θεωρήσει δεδομένη, υπήρχε ένας ενθουσιασμός και όταν σταμάτησε ο ενθουσιασμός, γιατί ίσως δεν έδινε αυτό το άτομο, δεν τον εξήταρε κάτι ή εσένα, κάπως λίγο το παρατήσατε. Αυτό λοιπόν κοιτάζει τώρα, ότι έχει μείνει μισό αυτό στο μυαλό του της, καταλαβες. Δεν έχει ολοκληρωθεί, άρα κοιτάζει προς τα πίσω για να δει τι έμεινε μισό και τι πρέπει να ολοκληρωθεί. Παθιάζεται λοιπόν με αυτή την ιδέα και φεύγουμε από τον ακόλουθο των ράβδων και πάμε στον ακόλουθο των πεντάκτηνων, που θέλει τώρα πια κάτι σταθερό, αυτό που σου είπα πριν. Και πόσες φορές δεν έχει βγει αυτή η ιστορία, πάρα πολλές φορές. Θέλει κάτι σταθερό λοιπόν και το σχεδιάζει. Το σημαντικό είναι αυτό. Και επειδή το σχεδιάζεις, εσύ το διαισθάνεσαι. Γι' αυτό σου είπα ότι πρέπει κάτι να αισθάνεσαι. Διαισθάνεσαι ρε παιδί μου ότι ναι, δεν έχει τελειώσει, ναι, δεν τρελάθηκα, κάτι νιώθω ότι γίνεται, κάπως το αισθάνομαι αυτό το άτομο επάνω μου, η σκέψη του σαν να πέφτει επάνω μου, είναι σαν να σκέφτομαι λόγια που μου έχει πει αυτό το άτομο και να λέω, ναι, για να μου είπε αυτά τα λόγια κάτι σήμαιναν κάποια στιγμή που ήσασταν μαζί. Σχεδιάζει λοιπόν αυτό το άτομο να σου φέρει μία χαρά. Εδώ επίσης δείχνει για κάποιους ότι υπήρχαν άλλα πρόσωπα μεταξύ σας, τρίτα πρόσωπα που λέμε, ερωτικά. Ανοριμότητα πάρα πολύ μεγάλη, είπαμε στο παρελθόν, ακόλουθος, μιλάμε για τρομερή ανοριμότητα σε όποια ηλικία και να είναι. Επίσης δείχνει το άνοιγμα ότι μπορεί με αυτό το άτομο να ήσουν στο παρελθόν φίλος-φίλη και να γύρισε λίγο. Κάτι άλλο που επίσης δείχνει είναι σχέσεις ιδίου φύλου. Και εκεί να υπήρχε μια ανοριμότητα πώς να διαχειριστεί μια τέτοια κατάσταση αυτό το άτομο και δεν ήταν έτοιμο, κατάλαβες, και τώρα λέει πρέπει εγώ να σχεδιάσω πώς να το ολοκληρώσω όλο αυτό, να δείξω μια σταθερότητα, να σταθεροποιηθεί η σκέψη μου ότι θέλω αυτό. Και αυτό κάνει. Αλλά πάλι είναι ακόλουθος, που σημαίνει ότι θέλει λίγο δουλειά όλη αυτή η κατάσταση, αρχικά για να το προστατεύσει το ίδιο το άτομο τη σκέψη του, να προστατεύσει τη σκέψη του ή τη σκέψη της και να πείσει πρώτα τον εαυτό του και μετά να πείσει τους υπόλοιπους γύρω-γύρω. Τι άλλο μας λέει, από ακόλουθος φωτιάς πάμε υπό της φωτιάς, μάλιστα, πάρα πολύ ωραία, άρα εξελίσσεται αυτή η κατάσταση στο εξής. Ναι, τα έχω κάνει μαντάρα στη ζωή μου, βεβαίως, και χαίρομαι που το λέει κιόλας. Παραδοχή λοιπόν, υπάρχει μια παραδοχή ότι στο παρελθόν από αφέλεια, από αμέλεια έκανα πράγματα τα οποία
δεν μου τέριαζαν ή δεν τέριαζαν στη σχέση μας. Δημιουργούσα εκρήξεις θυμού και ήθελα να γίνεται μόνο το δικό μου. Όμως τώρα παθιάζομαι στην ιδέα ότι θέλω να σε κατακτήσω από την αρχή, με πολύ πιο περισσότερο πάθος, γιατί θέλω να κάνουμε ένα καινούριο ταξίδι μαζί, σε μια άλλη ενέργεια, σε μια άλλη βάση και όποια και να είναι η απόστασή μας, όποια και να είναι και 50.000 χιλιόμετρα, εγώ θα έρθω και να το κάνω. Μάλιστα, πολύ ωραία. Μάλιστα. Ο Ιεροφάντης, μεγάλη αίρια και ο Ιεροφάντης, μας μιλάει για μια απόλυτη προστασία τώρα. Έχουμε βέβαια τον Άσο των Ξυφών γι' αυτό και τον έχουμε δίπλα. Ο Άσος των Ξυφών είναι ο Άσος του Αρχαγγέλου, το σπαθί του Αρχαγγέλου που είναι και δίπλα, η εγκράτεια. Βλέπεις μια Πανσέλινο, Νέα Σελήνη και πάμε σε μια Πανσέλινο που μας βγήκε και πρώτη κάρτα. Με τον Ιεροφάντη εδώ και με τη Μεγάλη Αίρια επιμένουν οι κάρτες ότι πρέπει να φανερωθούν πράγματα. Ο Ιεροφάντης είναι μια εξαιρετική ενέργεια στο ότι υπάρχει κάτι αγνό εδώ, κάτι πάρα πολύ καλό, το οποίο πρέπει να προστατευτεί κατά κάποιον τρόπο. Ο Ιεροφάντης μας μιλάει για γάμο τώρα, ποιος είναι παντρεμένος δεν ξέρω. Ή μπορεί να ήσασταν εσείς οι δύο. Επίσης λέει ότι πρέπει να προστατευτεί η σκέψη σου, δηλαδή εάν υπήρχε κατάσταση ιδίου φίλου εδώ, μπορεί να έχεις και λίγο αυτό το παραδοσιακό, πώς να το μεταφέρω στον κόσμο, στην κοινωνία και όλα αυτά. Και να έχεις λίγο, να είσαι και βαθιά πιστός ή πιστή και να λες, είναι και λίγο κόντρα σε όλο αυτό που έχω. Θα αναγκαστείς κάποια στιγμή να πάρεις τις αποφάσεις πάνω σε αυτό και το άλλο άτομο επίσης. Και λέει εδώ με τον Ιεροφάντη ότι υπάρχει μια προστασία πάνω στις αποφάσεις που θα πάρεις, όποια και να είναι. Επίσης δείχνει ότι μπορεί στο παρελθόν να είχατε έναν αποτυχημένο γάμο με αυτό το άτομο και τώρα τελευταία στιγμή να το γυρίσει όλο τούμπα, να οριμάσει μέσα από τον χωρισμό σας και να θέλει να συνεχίσει αυτό που είχατε και επίσης για κάποιους που δεν είχατε γάμο μαζί θέλει να επισφραγίσει όλο αυτό που είχατε με την ολοκλήρωση, την απόλυτη ολοκλήρωση του γάμου. Πάντως εδώ κάποιος από όλους σας είχε γάμο, είναι το μόνο σίγουρο εδώ πέρα. Νιώθει πάρα πολλές τύψεις αυτό το άτομο και γι' αυτό θα πρέπει, αυτό που σου είπα πριν, η διαίσθηση, βλέπεις εδώ, έρχεται στη σκέψη σου, στα όνειρά σου, το ίδιο όμως κάνεις και εσύ. Καταλαβες, και οι δυο είστε σε μια φάση τώρα που νιώθετε ενοχές και τύψεις για κάτι που δεν, πώς το λένε, δεν, θα το βρω και εδώ σου πω, δεν το υποστηρίξατε. Και εσύ πετάγεσαι στον ύπνο σου, είναι σαν να λες, αχ, έπρεπε να κάνω αυτό. Τώρα πια ξέρεις τι έπρεπε να κάνεις, καταλαβες. Τότε δεν ήξερες ή μπορεί να μην δεν φανταζόσουν πόσο ιδιαίτερη σχέση ήταν αυτή και την κατάλαβες όταν χάθηκε. Αλλά είστε και οι δύο στην ίδια στιγμή, αυτό το πράγμα που γίνεται μέσα στον εγκέφαλό σας τώρα είναι να νιώθω τύψεις, να νιώθω ενοχές για κάτι που άφησα να χαλάσει. Γιατί δεν το πίστεψα, γιατί δεν μπορούσα να το υποστηρίξω, για 1002 λόγους. Έχεις απευθυνθεί σε κάποιο πνευματικό, ή περισσότεροι τουλάχιστον από εσάς, και επίσης έχετε καταλάβει ότι ήταν ο εγωισμός κυρίως το πρόβλημα και στις δύο περιπτώσεις. Μπορεί να μην σας έδινε το άτομο αυτό όλα αυτά που θέλατε και εσείς αντί να τα διεκδικήσετε, μαζευόσασταν, οπότε κάποια στιγμή αυτό έληξε. Πολλές φορές οι φόβοι μας δεν μας αφήνουν να διεκδικήσουμε με την έννοια πια, να δείξουμε την αγάπη μας, ρε παιδί μου, και επειδή ίσως ένιωθες ότι κάτι περίεργο συμβαίνει, φοβόσουν να πεις τα αληθινά σου συναισθήματα ή είσαι ένα άτομο φοβισμένο από το παρελθόν, από προηγούμενες σχέσεις που σε πλήγωσαν, οπότε φοβόσουν να αφαιθείς και την πλήρωσε αυτό το άτομο ή και το άλλο άτομο, και στο άλλο άτομο μπορεί να συνέβη αυτό. Με το άρμα όμως έχουμε άλλους στόχους, έχουμε την αυτοκράτηρα, αν θυμάσαι και το άρμα, που και οι δύο κάρτες αυτές μας μιλούν για στόχους. Τώρα πια
θεραπεύοντας την ψυχή, αποφασίζοντας τι στο καλό θέλω εγώ στη ζωή μου και τι θα υποστηρίξω, ό,τι λέω είναι και για τους δυο σας, εδώ παίρνετε μία απόφαση για να προχωρήσετε σε ένα μέλλον, βάζοντας τις δικές σας πινελιές και όχι των άλλων. Πολύ σημαντικό είναι αυτό για το άνοιγμα. Και όπως είπα λίγο πριν, θα αρχίσει να γίνεται και μία κίνηση από το άτομο που σε ενδιαφέρει. Περνάει λοιπόν από τη στατικότητα, δηλαδή να μην κάνει καμία κίνηση, περνάει ακριβώς το ανάποδο, αρχίζει και κινείται θα αρχίσει να κινείται αυτή η ιστορία για να καταλήξει να γίνει από τα 3 κύπελα να πάμε στα 4, να γίνει η επανασύνδεση όπως είπαμε αρχικά. Βέβαια εσένα σε βρίσκω λίγο κουρασμένη, λογικό, γιατί είπαμε έδωσες και κάποιες ευκαιρίες και όχι μόνο απαραίτητα σε αυτό το άτομο που σκέφτεσαι τώρα, στο παρελθόν γενικότερα, και είναι σαν να λες από τη μία, ρε εσύ δεν το πιστεύω γιατί έχω δώσει ευκαιρίες και δεν έχει γίνει τίποτα στη ζωή μου, και από την άλλη όμως να σου λέει το μυαλό σου ότι ναι, όχι, θα δώσω και άλλη ευκαιρία γιατί όλα μπορούν να αλλάξουν. Είσαι δηλαδή ακριβώς το μετέχνιο που προσπαθείς να πάρεις κι εσύ να επιβεβαιώσεις μέσα σου ότι όλο αυτό που σκέφτεσαι δεν σε έχει τρελάνει και ότι υπάρχει μια πραγματικότητα σε όλο αυτό. Ακριβώς αυτό, δηλαδή 8 κύπελα. Μία το πιστεύεις, μία δεν το πιστεύεις. Επειδή δεν υπάρχει ισορροπία αυτή τη στιγμή στην σχέση, χάνεται λίγο η κατάσταση, λίγο δειλιάζεις, λίγο δειλιάζει και το άλλο άτομο. Η δειλία έχει να κάνει, είπαμε κάποια στιγμή ότι πρέπει να πάρω αποφάσεις και να τις όχι να τις πιστέψω, να τις εφαρμόσω αυτές τις αποφάσεις. Και όταν κάποιος άνθρωπος έχει να αντιμετωπίσει δύσκολα πράγματα, ειδικά σε ό,τι αφορά το παραδοσιακό, σε όλα τα επίπεδα, εκεί ξέρεις, είναι λογικό να έχεις αντιδράσεις από τον εαυτό σου, πεποιθήσεις, όλα αυτά. Το άνοιγμα δεν είναι μόνο για ιδιοφύλου άτομα, αλλά βγήκε πολύ έντονα αυτό όλο, έτσι. Δηλαδή κάποια στιγμή στη ζωή σου πειραματίστηκες πάνω σε αυτό. Όχι όλοι, αλλά αρκετοί. Το άνοιγμα όμως έχει να κάνει γενικά με τις επανασυνδέσεις και τη δειλία στο να αντιμετωπίζω μία κατάσταση. Παράδειγμα, αν είσαι παντρεμένος, μπορεί οι πεποιθήσεις σου να λένε όχι πώς θα το διαλύσω τώρα όλο αυτό, πρέπει να το έχω στημένο για τον κόσμο. Μία ενέργεια είναι αυτή. Μια άλλη ενέργεια είναι ότι όχι, δεν θα παντρευτώ, δεν έχω παντρευτεί μέχρι τώρα γιατί θέλω να ζήσω, γιατί άμα παντρευτώ πρέπει να το έχω παραδοσιακό. Δηλαδή είναι σαν να λέει κάποιος ότι θα πάω και θα γίνει αυτό τώρα, δεν θα πρέπει να αλλάξει, θα πρέπει να είμαι σίγουρη για το επόμενο βήμα. Μέσα λοιπόν από αυτή την επεξεργασία στον εγκέφαλο, τι θέλω και τι δεν θέλω, περνάμε από την ανοριμότητα στην οριμότητα και στη διεκδίκηση. Πω, τι ωραία, τι ωραία βγήκε αυτό. Από την ανοριμότητα στην οριμότητα και στη διεκδίκηση. Δηλαδή θα μπορούσε να βγει ένας πάρα πολύ ωραίος τίτλος για το βίντεο αυτό. Διεκδικώ λοιπόν, γιατί εκεί που βρίσκομαι δεν είμαι ευχαριστημένη. Παίρνω πάρα πολύ λίγα πράγματα, σε όποια κατάσταση και να είναι αυτό. Είναι σαν να ζούσα μέχρι τώρα με ολιγαρκία, δηλαδή να έπαιρνα λίγα και να νιώθω καλά, να ένιωθα ότι δεν πρέπει να πάρω κάτι άλλο, αυτό μου αξίζει, κάτι τέτοια μου λέτε εδώ, αλλά βέβαια δείχνει τη θεραπεία που έχετε κάνει πάνω σε αυτό, στο να μάθετε να διεκδικείτε περισσότερα πράγματα για εσάς. Πάρα πολύ ωραία. Άρα πάμε να δούμε την εξέλιξη λίγο. Είπαμε αυτό το άτομο σκέφτεται και κάνει ένα είδος στρατηγικής στο πώς να έρθει κοντά σου. Φυσικά έτσι πρέπει να γίνει στις επανασυνδέσεις, γι' αυτό βγαίνει συνήθως ο ακόλουθος των πεντάκτηνων. Βλέπεις, τι σου είπα πριν, γιατί ξέρει ότι όταν θα έρθει θα έχει μια δέσμευση που δεν θα μπορεί να την αναιρέσει. Δηλαδή οριμάζω, ξέρω τι θέλω ακριβώς και το κάνω με τον παραδοσιακό τρόπο, δηλαδή οικογένεια κτλ. Αν είσαστε παντρεμένοι και χωρίσατε, εδώ θέλει το γάμο πίσω αυτό το άτομο και κάνει σκέψεις πώς μπορεί να πετύχει από την αρχή.
Σύμφωνα όμως με τα λάθη που έχει κάνει, σύμφωνα ότι πήρε μαθήματα από τα λάθη που έχει κάνει, γιατί ακόμη και σε μια τέτοια όμορφη περίοδο της ζωής σας, δηλαδή να ξεκινήσατε ένα γάμο, αυτό το άτομο βρέθηκε να λειτουργεί με πάρα πολύ επιπολαιότητα και εγωισμό, ξαναλέω. Για να δούμε, ορίμασε αυτό το άτομο στον ακόλουθο το ράβδον. Βεβαίως ορίμασε και γι' αυτό θέλει να κάνει και το βήμα να σου στείλει μήνυμα. Κάτι λέει που θα ακούσεις σε αυτό το μήνυμα, θα διαβάσεις, θα ακούσεις τέλος πάντων στην επικοινωνία κάτι πολύ καλό. Θέλει λοιπόν να συμφωνήσετε σε κάτι, ειδικά αν ήσασταν σε φάση διαζυγίου, να κάνετε μια συμφωνία και να την κλείσετε αυτά τα δικαστήρια, διαζύγια και όλα αυτά. Να τα βρείτε θέλει λοιπόν. Η Μεγάλη Αίρια είπαμε σε έχει ενημερώσει για αυτό. Για να δούμε. Ναι, σε ό,τι αφορά τον άνθρωπο που σκέφτεσαι, σε έχει ενημερώσει. Δηλαδή έχεις πάρει κάποιο μήνυμα, ενεργειακό μήνυμα. Είναι αυτό ένα τραγούδι με κάποιοι αριθμοί, κάτι άκουσες, μια φράση που σου την έλεγε ο σύντροφός σου, κάτι το οτιδήποτε σε συνδέει με αυτή την κατάσταση. Με το άρμα μας λέει αυτός ο άνθρωπος ότι κάνει μια κίνηση. Επίσης μας το βγάζει λίγο ότι υπήρχαν και κάποια ζητήματα με την οικογένειά του της. Ίσως μπλέκεται αυτό το παραδοσιακό που σου είπα, δηλαδή να πάρω αποφάσεις αλλά να μην στεναχωρέσω τη μαμά, να μην στεναχωρέσω το γείτονα. Έπαιξε ένα σημαντικό ρόλο στη ζωή αυτού του ανθρώπου η μαμά και αν είναι αγόρι το άτομο που σε ενδιαφέρει, ήταν και λίγο μαμάκιας εδώ μας λέει. Τι λίγο, βάλε εσύ, εγώ τα λέω λίγο, εσύ να βάζεις 100 φορές πιο πάνω από αυτό που σου λέω. Με την κάρτα του κόσμου της ολοκλήρωσης, για να δούμε τι γίνεται εδώ. Ναι, όλο αυτό τελικά ολοκληρώνεται με τύχη για σένα και επίσης λέει για κάποιους εδώ ότι μπορεί κάποιες ανοριμότητες να είχαν να κάνουν και με τζόγο και με οτιδήποτε είχε να κάνει εφιστικό για αυτούς. Τι έπρεπε να θεραπεύσει λοιπόν αυτό το άτομο, τι έπρεπε να θεραπεύσει. Ό,τι και να έπρεπε να θεραπεύσει τέλος πάντων, βγαίνει ο Αρχάγγελος του δίνει ένα δώρο με το χέρι του Θεού. Δηλαδή στο δίνει εσένα, δες πόσο τυχερές φωτεινές κάρτες είναι επάνω σας, αυτό που σας έρχεται. Πιο πολύ με ενδιαφέρει που βγαίνει με σταθερότητα, πολύ σημαντικό. Τύχη, δηλαδή πω απίστευτες κάρτες συγκλονιστικές. Για να δούμε λοιπόν, εσύ και αυτός λέει νιώθετε τύψεις και έχετε κουραστεί έχετε εξαντληθεί από τις τύψεις. Μπορεί να είχατε και κάποιο θέμα υγείας ή εσείς ή το άλλο άτομο, λόγω ότι το σηκώνατε όλο αυτό πάνω σας με βάρος. Έχουμε πει πάλι ότι εμείς αρρωσταίνουμε τον εαυτό μας με τη σκέψη μας. Δεν ξέρω αν το επάγγελμά σας έχει να κάνει με ιατρική ή οποιοδήποτε παράγωγο, αλλά το θέμα είναι ότι εδώ δείχνει ότι εσείς από τις πολλές τύψεις, από τις πολλές σκέψεις μπορεί να χρειαστεί ή να χρειάστηκε να συμβουλευτείτε έναν γιατρό για αυτό το πράγμα, για τη μνήμη σας, πονοκεφάλους, το στομάχι, ξέρεις. Ξαφνικά όμως πράγματα τα οποία σε άλλη περίπτωση δεν θα χρειαζόταν να τα έχετε. Όχι, δεν θα χρειαζόταν. Σου είπα, εμείς αρρωσταίνουμε τον εαυτό μας και το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Τον άφησες και να εξαντληθεί τον εαυτό σου. Πάμε εδώ στην επανασύνδεση να δούμε που λίγο είπαμε ότι είσαι κουρασμένος, κουρασμένη, δυστυχισμένος, δυστυχισμένη, γιατί ήσουν τόσο καιρό μόνος, μόνη. Η επανασύνδεση θα έρθει με αυτό το άτομο να έρχεται μέσα στο σπίτι σου, μέσα στο σαλόνι σου να καθίσει, να τα συζητήσετε, να μας πει εδώ γιατί δίλιαζε. Μας λέει ότι δίλιαζε γιατί ήταν παγωμένη η σχέση σας, δεν υπήρχε επικοινωνία, οπότε όμως ένιωθε το δέσιμο και το άλλο άτομο και δεν μπορούσε παρά μόνο να σε σκέφτεται. Δείχνει εδώ τα δύο περιστέρια που μιλάνε μεταξύ τους, αλλά σε εσάς συμβαίνει ενεργειακά όλο αυτό. Δηλαδή έχετε μια απίστευτη σύνδεση αυτό το χρονικό διάστημα και πόσες φορές βγαίνει τελευταία αυτή η ιστορία. Παθιάζετε λέει με το θέμα και σκέφτεται το μέλλον σας που ελπίζει σε αυτό, βγαίνει μια ελπίδα εδώ για το μέλλον. Παθιάζεται πάρα πολύ με όλη αυτή την ιστορία και περιμένουμε, είπαμε, το μήνυμα. Να σου πει αλήθειες, για το ποιος έκανε τη ζημιά. Τώρα θα μάθεις την πραγματική αλήθεια
ποιος ήταν ακριβώς ο κλέφτης. Ο κλέφτης είναι η σκέψη, είναι μια κατάσταση. Πάντως λέει ότι εσείς κάποια στιγμή ήσασταν πάρα πολύ ευτυχισμένοι και στο πικ της ευτυχίας κάτι σας έκλεψε τη σχέση που όπως είπα το αφήσατε κι εσείς λίγο, έτσι, σας το λέω πολλές φορές αυτό. Μαθαίνετε λοιπόν τα πάντα για τον κλέφτη, για το τι έκλεψε τη ζωή σας και γιατί φτάσατε ως εδώ. Και πάμε να δούμε στον Άσο των Πεντάκτηνων σε τι πράγμα παίρνετε δώρο, όπως είπαμε στα οικονομικά σας, κάτι που σας προβληματίζει ιδιαίτερα, γιατί μπορεί με αυτά που γίνανε με τούτα και με τ' άλλα να χάσατε και ένα κομμάτι στα επαγγελματικά σας. Και είχατε φτάσει σε ένα σημείο να κάνετε μόνο άσχημες σκέψεις, να γεράσατε προτού την ώρα σας το θέμα των οικονομικών. Ο Άσος των Πεντάκτηνων είναι πύλη και των οικονομικών και των ερωτικών. Πύλη με σταθερότητα και επίσης ο Άσος των Πεντάκτηνων, επειδή είναι ένα νόμισμα, είναι στρόγγυλο και λέμε ότι είναι και δαχτυλίδι πρόταση. 5 κύπελα λέει ότι και οι δυο περνάτε από ένα είδος κατάθλιψης, έπρεπε να μπείτε μέσα από μια διαδικασία, το βλέπεις. Δες πόσο σου απαντούν οι κάρτες, προσεξέτε σε παρακαλώ. Περνάτε από μια διαδικασία ότι μετανιώσατε και οι δύο. Και αυτή η κάρτα λέει ότι μπορεί να χάσατε ακόμη και κάτι οικονομικό, έστω και μια δουλειά, να μην μπορούσατε να είστε 100% ακόμη και στις οικονομικές σας υποθέσεις, οπότε πραγματικά δείχνει ότι ένα κομμάτι τέτοιο πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο. Και από την άλλη έχω τον Ιεροφάντη που μας μιλάει για μία προστασία που έχετε πάρει τώρα πια. Πάμε να δούμε. Και έτσι από εκεί που είχατε χάσει χρήματα, σας ξαναδίνει μια ευκαιρία να φτάσετε σε σημείο να γίνετε ακόμα και πλούσιοι. Σε όποια κατάσταση και να είστε και σε όποια ηλικία και να είστε. Γιατί υπάρχουν άτομα που είναι ας πούμε 60 χρονών και λένε τώρα εγώ τι να περιμένω και τέτοια. Όταν λες κάτι τέτοιο λοιπόν, φυσικά και δεν θα έρθει τίποτα και δεν έχεις να περιμένεις τίποτα, γιατί εσύ ο ίδιος το προκαλείς. Δεν μπορεί να λες τι έχω να περιμένω. Πρέπει να λες, είπαμε, περιμένω και έχω τα καλύτερα. Ενέργεια Σκορπιού. Κλείνει λοιπόν δεύτερη κάρτα που μας λέει ότι κλείνουν κύκλοι στη ζωή σου και πολύ καλά κάνει και βγαίνει. Μία ενέργεια όμως λίγο περίεργη, ότι πρέπει να αφήσεις, είπαμε, και τους θυμούς, το δηλητήριο που έχεις μέσα σου για όλα αυτά που έχουν συμβεί. Είσαι πολύ πληγωμένος με ένα θυμό που αυτή τη στιγμή, ενώ σε έχει φανερωθεί το ένα μέρος της ιστορίας σου, δηλαδή για ποιο λόγο έγινε κάτι, θα έπρεπε ήδη να έχεις αρχίσει να συγχωρείς τις καταστάσεις, τους ανθρώπους που έχουν εμπλακεί, γιατί αυτή την πληροφορία έχεις πάρει, ότι κάποιος μπορεί να το έκανε από την ανοριμότητα και δεν ήθελε να το κάνει. Ή μπορεί να έχεις πάρει την πληροφορία ότι έπρεπε να πληρωθεί ένα κάρμα. Γενικά την πληροφορία την πήρες. Τώρα μας μένουν τα υπόλοιπα, να πάρεις τις υπόλοιπες πληροφορίες για την ολοκλήρωση της ιστορίας σου. Δηλαδή να κλείσει ένας παλιός κύκλος και να ξεκινήσει ένας καινούριος σε μία διαδρομή που τώρα πια έχετε και οι δύο την εμπειρία να το διαχειριστείτε κάτω από άλλη βάση. Να μιλήσετε για ένα μέλλον με σταθερότητα, να μείνει ο κλέφτης στο παρελθόν. Είπαμε έχουμε δώρα στην αγάπη, στο σύντροφο, στα επαγγελματικά, στο σπίτι μέσα η τύχη επιστρέφει. Πολύ σημαντικό αυτό για σένα και για την οικογένειά σου. Επίσης μπορεί να σε απασχολεί μια ασθένεια της μητέρας σου και η μητέρα σου ή η μητέρα του να έχει μετανιώσει για κάποια πράγματα που έχει κάνει και γιατί εγωιστικά κρατούσε αυτό το άτομο κοντά της, ειδικά αν είναι αγόρι σου λέω και είναι λίγο μαμάκιας, με εγωιστικό τρόπο αυτή η γυναίκα λειτουργούσε, οπότε τώρα είναι σαν να λέει ότι έβγαλα τα ματάκια του παιδιού μου μόνη μου, γιατί βλέπω ότι όλο αυτό το πέρασε με μεγάλη μοναξιά και κάτι καλό δεν έχει συμβεί, ακόμα και αν υπήρχαν τρίτα πρόσωπα στη ζωή σας, αλλά δεν ήταν πρόσωπα ουσίας. Στην ουσία το άτομο αυτό ένιωθε μία μοναξία και η μάνα το διαισθάνεται αυτό. Δηλαδή λέει ότι το παιδί μου το έκανα δυστυχισμένο,
με τις πράξεις μου και αυτό το άτομο έχει μετανιώσει, ξαναλέω, και αυτό το άτομο νιώθει τύψεις. Όλο το άνοιγμα λοιπόν, σαν κύρια ενέργεια, βγαίνουν οι τύψεις και οι σκέψεις είναι λίγο συγκεχημένες τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε για να προσπαθούν να τα βάλουν όλα σε μία σειρά όπως και εσύ στο μυαλό σου. Βρίσκεστε όλοι σε αυτή την ενέργεια και θα σου μιλήσω πάλι και θα σου πω ότι πρέπει να ακούσεις τη διαίσθησή σου τι σου λέει. Αυτή λέει την πραγματική αλήθεια σε ό,τι αφορά τη ζωή σου. Εγώ λέω μία γενικότητα που αφορά πολύ κόσμο και ίσως και έναν ή και πολλούς. Εγώ θα ήθελα να είσαι μέσα σε αυτή την εξέλιξη, έτσι πως εξελίχθηκε το άνοιγμα, γιατί μιλάει για τύχη, για σταθερότητα, για τύψεις, αλλαγές, ωριμότητα. Οπότε είναι πάρα πολύ καλό όλο αυτό. Εγώ επίσης θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ για τις εγγραφές και τα σχόλιά σου. Αν κάνεις εγγραφή, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να σε ειδοποιεί το YouTube όταν θα ανέβει ένα δικό μου βίντεο. Αν θέλεις επίσης, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok απλά κάνουμε και κάποια βιντεάκια μικρής ενέργειας, μικρού χρονικού διαστήματος, αλλά μπαίνουν, ας πούμε, ενέργειες εβδομάδας και κάτι τέτοιο. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρεούλα μαζί και χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι στην παρέα μας, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο στις 9 η ώρα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Ευχαριστώ θερμά για την απίστευτη στήριξη και γιατί όχι για την πρωτιά, σε εισαγωγικά, γιατί δεν μου αρέσει έτσι κάπως πώς ακούγεται, αλλά αυτό το ότι με βάζεις πρώτη στην καρδιά σου, α, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό και προσπαθώ να ανταποδώσω αυτή την πρωτιά σε σένα. Δηλαδή, να σου δώσω ό,τι καλύτερο σε ενέργεια μπορώ και έχω. Και αυτό θέλω να το πιστέψεις. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου πάντα. Μέσα από αυτό θα έχω και θα κερδίσω τα καλύτερα στη ζωή μου. Με αγαπώ γιατί αξίζω τα καλύτερα και έχω στη ζωή μου αυτά που μου αξίζουν, που είναι τα καλύτερα φυσικά, με τους καλύτερους ανθρώπους, συνεργάτες, συμπορευτές ζωής τέλος πάντων, σε έναν δρόμο που η ζωή μας έχει σκαμπανεβάσματα πάρα πολλά, αλλά όσο πιο ισχυρός είμαι, όσο πιο πολύ πιστεύω στον εαυτό μου, τόσο καλύτερα θα πάει. Να είσαι καλά.